Γεια σας, τι κάνετε? Πώς με ακούτε πρώτα, παιδιά? Θα μου πείτε αν είμαι δυνατά, αν μου έκανε κάτι περίεργα ο ήχος, σαν να πίκαρε λίγο, αλλά είμαστε στην αρχή τη σεζόν και δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνω κάτι λάθος, έτσι, το ξέρετε αυτό. Μαζί θα τα ρυθμίσουμε, έτσι, το ξέρετε. Θα μου πείτε που με ακούτε, αν χτυπάει πολύ στα αυτιά σας, αν είμαι χαμηλά. Παιδιά, προσπαθούσα, δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα να τα βρω. Να σας δω κιόλας και να με δείτε. Γεια σας, τι κάνετε? Καινούργια σεζόν έχουμε εδώ. Είμαστε κομπλέ, έτσι. Οκ, ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ξέρετε, κάθε φορά είναι η κλασική αξία μας αυτό. Πάντα θα σας ρωτάω, έτσι είναι και καινούργια σεζόν. Δεν θα γλιτώναμε. Να μην σας ρωτήσω, καλησπερίζω τους παλιούς, καλησπερίζω και τους καινούριους. Μου έχουν γυρίσει τα μάτια λίγο με τα τεχνικά θέματα, αλλά νομίζω είμαστε καλά και θα αρχίσω να τους χαιρετάω όλους. Παλιούς καινούριους, καλώς ήρθατε όσοι είστε καινούργοι, και οι παλιόλοι, καλώς σας βρήκαμε αυτό το μαγευτικό καλοκαίρι που πέρασε. Και θα χαιρετήσω εδώ το Στέλιο, username, δεν ξέρω τι name, για παιδιά, καλησπέρα Georgia. Έτσι, καλή σεζόν να έχουμε. Σαν τα σχολεία είναι πράγμα. Ειρήνη, Ξένια, Ρίκα, καλησπέρα. Κατερίνα, Καλομήρα, Ντίμη. Βασιλική, που είσαι? Λοιπόν, καλώς τη λέει με το δεξί, καλό μήνα, καλή σεζόν, φτιάξε οικοδροχό, very low. Πείτε μου αν συνεχίζετε να είναι χαμηλό. Παιδιά, μου έχουν γυρίσει τα μάτια, έτσι. Τη μία το δοκίμαζα, πίκαρε πάρα πολύ δυνατά. Μετά ήταν πάρα πολύ χαμηλό. Νομίζω ότι θα πρέπει να με βοηθήσετε. Καλησπέρα, λέει, καλή σεζόν με τα καλύτερα. Γεια σου Μαρία. You rock baby. Γεια σου Κατερίνα. Γεια σου Χριστίνα. Ρενάγια μου, τέλος, παιδιά, πώς περάσατε? Ξέρετε τώρα, έχουμε να τα πούμε και πόσο καιρό είναι, πώς είναι φίλοι που έχουν πολύ καιρό να τα πούνε. Καλά, πες μου τι έκανες στις διακοπές, για να σε πω κι εγώ τι θα παίξει για το... Είναι χαμηλό, θα το φέρω λίγο πιο κοντά και θα μου πείτε. Ξέρετε τι γίνεται, θέλω όντως να το δούμε μαζί. Συγγνώμη κιόλας που σας βάζω σε όλο αυτό. Άλλο είναι όταν κάνω ρέκορντ, παιδιά, άλλο όταν μιλάμε εδώ. Λοιπόν, τέλεια, αφού θα βοηθήσετε, παιδιά, για να μην τα ξαναπειράξω. Λοιπόν, αν τώρα ας πούμε είναι τα καλύτερα, δεν θέλω να σας ενοχλήσει στα αυτιά. Γι' αυτό είναι το θέμα μου, γιατί πριν βάραγε πάρα πολύ, παιδιά, στο βίντεο που δοκίμασα εγώ. Ώρα κοινής ησυχίας στο σπίτι του κατακουζινού. Δεν ξέρω, τώρα νομίζω είμαστε καλά. Είναι νομίζω λίγο καλύτερο να μην σας κουφάνω. Μας έλειψες και με μου λείψατε, παιδιά, αυτό το μαγευτικό καλοκαίρι. Δεν φαντάζεστε, ως υδροχόα δεν έχετε ιδέα πόσο περιμένω να ξεκινήσουν οι βροχές και το κρύο. Καλησπέρα, λέει, από το Kinky Παρίσι. Ωραία. Το έχω, μάγκες. Λοιπόν, αν δεν ρίξω εδώ το ποτήρι, θα είμαστε πάρα πολύ καλά. Μπορεί να υπάρξει μια μικρή ανατείναξη, ξέρω εγώ. Μπουμ. Εδώ. Θα το δοκιμάσω τώρα από εδώ. Αν ενοχληθείτε από τη φωνή, γιατί με ενδιαφέρει, παιδιά, να τα έχουμε και για podcast, να μην είναι ενοχλητικό. Νόμιζα ότι είχες βάλει τιάρα. Ναι, βέβαια, αυτό λείπει μόνο. Η τιάρα. Όχι, είναι ένα διακριτικό κοκαλάκι. Έσχος το καλοκαίρι στην πόλη, παιδιά. Ναι, το καλοκαίρι αξίζει μόνο άμα είσαστε σε κάποιο νησί. Εκεί να πω, παιδιά, να κάτσετε 800 μήνες, θα πω εγώ. Αλλά όχι, άμα είσαι στην Αθήνα γενικότερα. Είναι έσχος. Και ως υδροχόα και που αγαπώ και πάρα πολύ το νερό, έχω πάθει ένα άγχος, λίγο αυτά που λένε με λειψιδρίες και τα λοιπά, έτσι, το καταλαβαίνετε. Ότι... Λοιπόν, τώρα είναι καλύτερα. Μου κάνει κάτι περίεργα, παιδιά.
Θα το βρούμε στη μέση νομίζω. Τι λέτε? Γιατί να φανταστείτε, εγώ έχω άλλο ήχο στα αυτιά. Γι' αυτό. Είναι διαφορετικά. Way better. Ωραία, άρα είμαστε κάπου εδώ. Εκεί είσαι, ωραία. Έχω άλλο ήχο στα αυτιά. Είναι άλλο στο βίντεο, είναι άλλο τι ακούτε. Γι' αυτό καλησπέρα σε όλους. Γεια σου Νίκη, καλησπέρα. Θέλω να ακούσω σήμερα τα καλύτερα, λέει, για Ταύρο. Και κρύα και να ξέρεις, μου έλειψες πολύ. Γεια σου Έλενα. Ρίκα, τέλεια. Ευχαριστώ παιδιά. Άρα εκεί, σε αυτά τα δεσιμπέλ θα παίζω μπάλα, αφού από ό,τι βλέπω εδώ στο πρόγραμμα. Φοβερός υδροχός, παιδιά. Με την τεχνολογία τα πάω με την τεχνολογία καλά τα πάω. Με τους ήχους δεν τα πάω καλά. Ελίντα, καλησπέρα, λέει, αγαπημένη μας έλειψη, λέει, εύχομαι να περάσετε καλά. Εντάξει. Είμαι εδώ, είμαι ζωντανή. Είναι ένα θετικό κι αυτό. Δεν είμαι τέτοιο, εκτιμώ. Γιατί πέρα από την πλάκα, το πάνω, παιδιά, είναι η υγεία, το γνωρίζετε. Χάλια, πες το, λέει, Ταύρος δεύτερο δεκαημέρου με οροσκόπο Λέων. Θα δει, λέει, καμιά σπηρμέρα γιατί 4 χωλιάστα να πάνε. Είναι πάντα άλλο, όπως με τις σχέσεις. Άλλο βλέπεις, άλλο φτιάχνεις το μυαλό σου, άλλο χωρίζεις το τέλος. Όλα είναι κάτι άλλο. Καλησπέρα, Σάρα. Γεια σου, Δήμητρα. Η Δήμητρα ξεκίνησε εψές, θα πω εγώ. Ρενάκια Πάουρ, καλή αρχή σας μερσώ. Επίσης, καλή αρχή να έχουμε όλοι, με υγεία θα πω. Ξεκινάνε και τα σχολεία, Τώρα 11, κάπου εκεί δεν ξεκινάγανε παιδιά τα σχολεία. Εντάξει, έχω φύγει από τα σχολεία 1 χρόνο τώρα, αλλά το έχω ξεχάσει. Καταλαβαίνετε πώς είναι τώρα αυτά. Θα μιλήσουμε για το μαγευτικό Σεπτέμβριο. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου το παρελθόν, άρα το καλοκαίρι. Το παρελθόν, άρα το καλοκαίρι. Πάμε για μια πολύ ωραία σεζόν με το δεξί σε όλα. Για καλό φθινόπωρο. Μπράβο, έτσι, φτιάχτε με λίγο. Εγώ αγαπώ το κρύο και αγαπώ και το νερό. Είμαι ένας άνθρωπος που μου λείψαν πάρα πολύ αυτά φέτος, θα πω. Ναι, λέει 11 ή 12 με τους δίδυμους πύργους. Έχω να σου πω, Βασιλική, θυμάμαι τα γενέθλια του πατέρα μου λόγω αυτού. Γιατί έχει γενέθλια την ημέρα που είναι η δίδυμη πύργη, νομίζω 11 είχε γίνει αυτό, αν θυμάμαι καλά. Τους πρόλαβα. Φαίνεται λίγο η ηλικία μου. Νομίζω 11 Ενάτου, αν δεν κάνω λάθος. Και όπως είμαστε εδώ και λέμε, εννοείται τα δικά μας, έτσι, γιατί βλέπετε εδώ ανοίγουμε αστρολογικά, λέμε, συζητάμε. Αλλά, και εσείς. Αχ, αυτή λέει Παρθένη γονείς μας. Όντως, αγαπητοί μου, είστε από Παρθένο κι εσείς? Υδροχόα. Κυριακό, τι κάνετε? Γεια σας. Γεια σας δασκάλα, τι κάνετε? Κυρία Κόντι, Ρενάγια Τζαναβάρη, παρακαλώ. Ορίστε, εδώ, παρούσα. Ναι, βέβαια, ο Φάδερ είναι Παρθένος και μεγαλωμένη από Ταύρο Μάδερ. Έτσι. Γι' αυτό, είδατε τι παίζει. Σωστό βάψιμο θα πω εγώ, κάτι να ξέρεις. Έτσι πάει. Η Μαρία μας λέει, Ρενάγια, χάρη το καλοκαίρι τα ψαράκια μας τάραξε στα χαστούκια. Ο Σεπτέμβρης θα παλύνει λίγο ή θα συνεχίσουμε να τις τρώμε? Καλή σεζόν, γεια σου Θάνο, καλησπέρα. Η μαμά μου, η κόρη μου και 3-4 ξαδέρφια. Πες καλή, τι θα γίνει με την έκλειψη πάνω στο χειρονό μου? Παιδιά, lightcore. Θα πω, όχι hardcore που έχετε μάθει τη hardcore, αλλά να ξέρετε, lightcore ο Σεπτέμβρης. Μην κρατήσετε την ανάσα σας μέχρι τότε, θα τα συζητήσουμε όλα εδώ. Λοιπόν, είναι μια χαλαρή, έτσι θα πω εγώ, τι να πω κι εγώ, ας το πιάσουμε επαγγελματικά και ψύχρεμα όλο αυτό, τι λέτε? Γιατί πέρα από την πλάκα, εδώ δεν είμαστε για να... Λοιπόν, και Open Day 30 Σεπτεμβρίου, 7 η ώρα γιασμός. Στη σχολή να φανταστώ δασκαλάρα, για να το πω κιόλας, πριν κάνω το sell-out μου. Open Day, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούμε να βρεθούμε και να τα πούμε όσοι είστε εδώ.
Καλή νέα σεζόν, υδροχόα μου. Είναι ψυχούλα μου. Έλα, πες, ποιο είναι το καλύτερο ζώδιο γης? Όχι ο εγώκερας. Λοιπόν, τώρα είμαστε περίπου, αν το πιάσουμε με σεζόν, ξεκινήματα, αρχές και τέτοια. Τώρα μπαίνουμε στην τέταρτη σεζόν, συσσαγωγικά, τουλάχιστον για αυτό που κάνουμε εμείς εδώ. Άρα και σε αυτή τη σεζόν θα συνεχίσουμε να λέμε ότι όχι, ο εγώκερος δεν είναι αυτό που αναζητάς, Georgia, θα πω εγώ. Καλησπέριζω λοιπόν τους καινούργιους και τους παλιούς. Όσοι είστε καινούργιοι θα καταλάβετε, έχουμε μια τεράστια δυναμία στα ζώδια της γης, ιδιαιτέρως στους εγώκερους, και μετά έρχονται και τα άλλα. Είδες, το έχω πει, λέει, μου το έχεις πει, Georgia, με ενημερώσατε. Έχω λίγο Alzheimer, θα σας πω. Το μυαλό δεν έχει κουρκουτέψει λίγο. Έχουμε ένα πλούτονα πάνω στον χρόνο μας και έχουμε λίγο χαζέψει. Δεν έχουμε πάρα πολύ. Είμαι σινεμά, θα δω το υπόλοιπο βίντεο αργά. Εννοείται, μετά. Πες μας την αλήθεια, τι μας κρύβεις, Βίρνα? Ότι ο Μίλτος θα μας ψάλει. Έχουμε και... Λοιπόν, σας περιμένω λοιπόν στον αγιασμό 30, έτσι είπαμε, για να μην το κάνω λάθος. 30 Σεπτεμβρίου, 7 η ώρα, έχουμε αγιασμό open day, κοινός, δηλαδή να έρθετε να δείτε και τη φασούλα και να γνωριστούμε προφανώς, έτσι. Στη σχολή, στο μεταξουργείο, αστροπαιδεία. Google it γενικότερα για να μην πω λάθος στη διεύθυνση. Θα πω εγώ. Ό,τι είναι θα σας τα λέω κανονικά, δεν τρέπομαι. Καταπληκτική είστε από μια υδροχός, με οροσκόπο υδροχό, άστα να πάνε. Βρε. Αγάπη τους εγώκερους, εμείς τους δώσαμε τον χρόνο για κυβερνήτη τους. Τώρα θες ακριβώς να σου πω τι άλλο τους έδινα? Δεν θα το πω. 39 του λέει. Είναι όντως, αλήθεια. Νόμιζα ήταν Σκορπιός. Καλησπέρα Κάθη, καλησπέρα. Και λοιπόν, να τα δω εδώ και σωστά τις σημειώσεις μου, δεν θέλω να λέω ό,τι να είναι, παιδιά. Ζορίστηκα πάρα πολύ στο καλοκαίρι, θα σας πω. Λοιπόν, έχουμε και έναν άριστο καρκίνο γενικότερα. Δεν ξέρω αν σας βοηθάει αυτό. Έως τις αρχές Νοεμβρίου θα είναι αυτό. Μπορεί να φέρει τη συναισθηματική ένταση. Έχετε το υπόψη σας αυτό, δεν είναι μόνο τα υπόλοιπα που θα συζητήσουμε σήμερα. Θα είναι λίγο μεγαλούτσικο το live, γιατί θα πούμε διάφορα. Και ως γνωστόν εγώ παρλαπιπίζω πολύ. Έτσι, γιατί διαβάζω και αυτά που γράφτε. Είναι αγιασμός. Είναι το πρώτο live. Και ξέρετε τώρα πώς πάνε αυτά. Τι μας λέει εδώ, κάτι μας λέει εδώ. Νίκη, και εμένα λέει, ο ανάδρομος Πλούτονας αγκαλιάζει σφιχτά το γενέθλιο κορκέμα, πάνω στον χρόνο μου είναι. Γι' αυτό κάθε Κυριακή θα τσεκάρουμε ποιοι είμαστε ζωντανοί. Γιατί έχουμε και έναν ήλιο Πλούτονα, έτσι, μην παίρνετε αέρα τώρα εδώ, φανταχτερά πράγματα. Είμαστε και λίγο πιο dark εδώ. Γεια σου Ελισάβετ. Καλησπέρα, καλησπέρα Ντέμι. Άρα στον καρκίνο τόξι και σε γενέθλιο φυσικά εννοείται. Αντί όμως έτσι θα νιώθετε έτσι μια δυσαρέσκεια, ένα κάτι, δεν είναι μόνο που θα πούμε, γιατί η Νέα Σελήνη στην Παρθένο που ήταν 3 και είναι, Ερμή στην Παρθένο, τα φιλιά μου και αυτό, στις 9 του μήνα, δηλαδή tomorrow, έτσι σωστά κοιτάω ημερομηνίες, έτσι, είναι έτσι μια καλή περίοδος, γιατί ο Ερμής στην Παρθένο προφανώς είναι μια καλή θέση, να λύσετε κάποια προβλήματα και να επικοινωνήσετε λίγο καλύτερα κάποια πράγματα. Έτσι. Εννοείται Βασιλική. Γεια σου Ιωάννα. Λοιπόν, και θα πούμε και λίγα για τις εκλήψεις. Βέβαια, έτσι, οι εκλήψεις, να ξέρετε, δεν θα ενημερωθείτε και υπάρχουν και από τη σελίδα, για να κάνω το sell out μου, το AstroTeam στο YouTube και στο Facebook φυσικά, και το astroteam.gr. Εκεί θα βρείτε τα πάντα. Σε ό,τι αφορά τα νέα, τις τάσεις, ό,τι αφορά όλα αυτά τα πράγματα και εκπομπές συγγνώμη, που γίνονται όλη τη βδομάδα και εμείς είμαστε της Κυριακής.
Κάθη το είπε ολόσωστα όλο αυτό. Όσο λέει ήταν ο Ερμής, λέει ανάδρομος, ήμουν καλά. Μετά ορθοδρόμησε και μου τα χάλασε. Γεννημένη με ανάδρομο Ερμή στην Παρθένο. Ορίστε. Λοιπόν, λέμε έτσι πολύ γρήγορα, πριν πούμε για το Σεπτέμβρη, για όλα τα ζώδια, έχουμε έτσι πιο ερωτικής φύσης, για να μην είμαστε τόσο hardcore από την αρχή, έχουμε όλο το χρόνο μπροστά μας, μην φοβόσαστε. Έχουμε και το τρίγωνο Αφροδίτης Δίας στις 15, έτσι μια καλή μέρα για σχέσεις, για κοινωνική ζωή, όσο θέλετε κοινώς να εγκομενήσετε λίγο. Ή ενισχύει τις σχέσεις που υπάρχουν ήδη. Έχετε σχέσεις? Πρέπει να έχετε. Ως υδροχόα την κάνω αυτή την ερώτηση, να ξέρετε. Και είναι έτσι μια πολύ καλή φάση για νέες γνωριμίες, έτσι. Ξέρετε. Λοιπόν, και στη hardcore, που δεν θα την αναλύσουμε σήμερα όμως πάρα πολύ, για να πούμε όλο το μήνα για όλα τα ζώδια, αλλά θα πούμε λίγο. Η έκλειψη και Πανσέλινος 18 Ενάτου. Τα φιλιά μου σε 10 μέρες περίπου, από ό,τι βλέπω, ναι, 8 έχουμε σήμερα. Εδώ έχουμε έτσι κάποιες αποκαλύψεις συναισθηματικής φύσης, οι αναστατώσεις στις σχέσεις, το νου σας γενικότερα, ό,τι είναι, κρύφτε το λίγο, καλά, αν και συνήθως αυτά δεν κρύβονται. Είναι όμως πάρα πολύ καλό όταν μιλάμε, παιδιά, για εκλήψεις και τα λοιπά, είναι έτσι μια καλή περίοδος. Δεν είναι καλή περίοδος, είναι αυτό που είναι να γίνει ουσιαστικά. Είναι κατάλληλο έτσι να κλείσετε κι εσείς κύκλους και να κάνετε τις απαραίτητες αλλαγές που έχετε ανάγκη, ή μπορεί να έχετε πιστέψει ότι μάλλον δεν τις πολύ χρειάζεστε, αλλά θα βγουν μπροστά, άρα ό,τι να εκλείψει, όπως μάθαμε και στη σχολή, θα εκλείψει. Λοιπόν, 22 με 23 έχουμε τετράγωνο Αφροδίτη Πλούτονα. Έχουμε έτσι μια έντονη διάθεση, ερωτική θα πω εγώ, αλλά μπορεί να φέρει και φυσικά την αγαπημένη λέξη του Πλούτονα, αιμονή. Δεν μου έχετε και κάποιο τραγούδι με αιμονή για να σας το πω. Και φυσικά έχουμε και στις 30, στο τέλος του μήνα, τρίγωνο Άρη Κρόνου. Έτσι εδώ έχουμε καλές ευκαιρίες, μπορεί να πετύχουμε και τους στόχους μας, εφόσον βέβαια έχει υπάρξει το σωστό πλάνο και έχουμε και αποφασιστικότητα. Δεν είναι όλα ουρανοκατέβατα, you know, ξέρεις πώς πάει. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, όπως έγραψε εδώ η Ιωάννα, για να μην το πω, εντάξει. Ό,τι θέλετε μπορείτε να μου στέλνετε στο Instagram Ρενά για άστρο και για προσωπικές σας προβλέψεις, ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε. Ορίστε, έκανα και το sell-out μου και θα κάνω πάλι το sell-out μου Astro Team στο Facebook, στο YouTube, στο Instagram. Κάει και ο εγκέφαλός μου. Στο Spotify, και μπορείτε να με βρείτε και το Αστροδικείο στο Facebook, το Αστροδικείο στο Spotify, που ανεβάζω και δικές σας ιστορίες, και φυσικά στο Instagram Ρενά για Άστρο και στο κανάλι Αστροδικείο, που τώρα, παιδιά, απλά θα ανεβαίνουν οι υπάρχουσες εκπομπές, να ξέρετε. Εννοείται όλες τις εκπομπές όλης της εβδομάδας στο Astro Team στο YouTube, εννοείται πως μπορείτε να τις βλέπετε όσες φορές θέλετε, γιατί μένουν πάνω. Αλλά τα βίντεο μπορείτε να τα βρείτε και στο Facebook αντίστοιχα, αν είστε από το Facebook. Η επόμενη έκλειψη με πιάνει. Είμαι ένας ταπεινός κρυός. Υπάρχει τραγούδι με αιμονή, εστικούδι. Τώρα, εντάξει, είμαι υδροχόα με τέτοια. Λες να ακούω λίγο αυτό? Εντάξει, οκ. Μας ενημέρωσες βέβαια. Τι ζώδιο είναι, δεν ξέρω. Είναι όντως Λέων ή Σκορπίνα? Δεν ξέρω τι είναι. Πάντα ρωτάω για τα πάντα. Και στις διακοπές των ιδιοκτήτων ρώτησα φυσικά. Αλλά αν φανταστείτε, ο ιδιοκτήτης, παιδιά, του καταλύματος που έμενα ήταν καρκίνος. Εννοείται δεν θα γλίτωνα τον άξονα. Και η σύζυγος Σκορπιός. Εκεί στα νερά. Εκεί ο άξονας, εγώ καιρά καρκίνο, Σκορπίλα. Έτσι, αυτά θέλουμε εμείς εκεί γύρω. Δεν είναι στάνταρ, γύρω. Τα ξέρετε, βλέπω. Κρυός με Λέων είναι. Αλήθεια. Βλέπω. Είστε όλοι ενημερωμένοι. Σε κάλυψε ο άξονας. Λοιπόν, παιδιά, μπράβο. Να ρωτήσω άμα είναι κάποια πρωτεύουσα κάποιας άκυρης χώρας, αν την ξέρετε.
Πάντως ξέρετε το ζώδιο της Τικούδη. Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, και για να βάλω και σωστά τα σηματάκια μου, classic me, θα κάνω όσο λιγότερα λάθη μπορώ. Ξεκίνησα πολύ καλά το live. Με τον ήχο είμαστε μπόμπα, έτσι. Ξεκινάμε το μάθημα, παιδιά μου. Στον κρυό. Τι θα κάνει ο κρυός, λοιπόν, για το Σεπτέμβριο? Λοιπόν, τι γίνεται με τους υδροχόους? Έχουμε μπόλικους υδροχόους και οροσκόπους, βλέπω. Τι γίνεται? Ναι, ακούμε στερεονόβα. Τι μου θυμίσεις τώρα? Άρε, Βασιλική. Πρέπει να φροντίσεις να κάποια στιγμή σε κάποια μάζοξη να υπάρξεις, Βασιλική. Στο λέω. Λοιπόν, για τον κρυό, ο Σεπτέμβριος, ο μήνας ξεκινάει έτσι με προκλήσεις που έχουν να κάνουν με σύγχυση και κάποια... είστε λίγο μπερδεμένοι. Λόγω Άρη Ποσειδώνα που γίνεται το τετράγωνο, είναι σημαντικό έτσι να είστε προσεκτικοί σε ό,τι κινήσεις κάνετε. Τώρα θα πούμε σήμερα, για να ξέρετε, τίτλους έχω βάλει σωστά. Ναι, έχω βάλει σωστά. Θα πούμε λίγο τις τάσεις για το Σεπτέμβρη για το κάθε ζώδιο και εννοείται θα λέμε συνήθως στην προηγούμενη σεζόν λέγαμε τα εβδομαδιαία. Τώρα για πρότυπο να σας ξεκινήσω λίγο έτσι να δούμε τις τάσεις για το Σεπτέμβρη. Είναι σημαντικό έτσι να είστε προσεκτικοί στις κινήσεις σας και να αποφύγετε κάποιες βασικές εντάσεις που μπορεί να βγουν μπροστά, όσο μπορείτε, έτσι. Καλό είναι έτσι να το αποφύγετε αυτό. Ο Άρης στον Καρκίνο δεν βοηθάει πάρα πολύ, αλλά θα αισθανθείτε έτσι έντονη ενέργεια σε ό,τι αφορά και οικογενειακές, παιδιά, υποθέσεις εδώ. Οι εντάσεις, έχετε το νου σας, κάπου εκεί γύρω θα είναι, όσο μπορείτε να είστε chill και zen. Και Αφροδίτη στο Ζυγό, έτσι ευνοεί συναισθηματικές σχέσεις για εσάς. Όπως και όπως είπαμε για την όψη που κάνει στις 15, έρχεται λίγο ηρεμία προς τα εσάς. Έκλειψη πάνω στον οροσκόπο να κρυφτώ, παιδιά, μη φοβάστε γενικότερα σε αυτό. Ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο και ότι μπορεί, ας πούμε, εδώ να φαίνεται ότι εντάξει, έλα μωρέ, αυτό χρυσώνουμε χάπια. Όχι. Με έκλειψη αντίστοιχα πριν κάποια χρόνια όντως ήταν πάνω σε οροσκόπο σε μένα, υπήρξε όντως κάτι πάρα πολύ σοβαρό, αλλά αυτό είναι και με τον προσωπικό χάρτη, παιδιά, και τι όψεις κάνει. Σίγουρα σε εκλήψεις πιάνει κατά κύριο λόγο έτσι το γενικό σύνολο, αλλά παίζει, θα σας το λέω πάντα, παίζει πάρα πολύ ρόλο και ο προσωπικός χάρτης, παιδιά. Το έχω δει να λειτουργεί, γι' αυτό σας το λέω. Και συνεχίζω για τους κρυούς εδώ. Η έκλειψη, λοιπόν, αφού μας είπε και έφεδο, στις 18 μπορεί να φέρει συναισθηματικές ανακατατάξεις για τους κρυούς και ευκαιρίες έτσι για να συνειδητοποιήσετε κάποια πραγματάκια. Στο τέλος του μήνα θα νιώσετε λίγο βαθύτερη σύνδεση με το άτομο που σας ενδιαφέρει, αν είστε σε κάποια σχέση ή αν είστε κοντά με ένα άτομο που μπορεί ακόμα να μην είσαστε σε σχέση επίσης. Λίγο έτσι βαθιές συνδέσεις λόγω της Αφροδίτης στο Σκορπιό. Καλά, το σεξινες θα πάει και θα έρθει, θα πω. Εγώ έχω την έκλειψη στον ήλιο. Παιδιά, ψυχραιμία γενικότερα. Εγώ το έψαξα και σας λέω εγώ πάντα, γιατί χρησιμοποιώ σαν παράδειγμα κάποια πράγματα που είχα δει στο παρελθόν, παιδιά, πριν την αστρολογία, γι' αυτό σας το αναφέρω, που τα ψάξα καθώς ξεκίνησα να μαθαίνω αστρολογία, και εκεί είδα κάποια πράγματα. Είναι πολύ ενδιαφέρον όταν μαθαίνεις αστρολογία να ψάχνεις λίγο τα πίσω. Εγώ είμαι λίγο παρελθοντολάγνα με νότιο Καρκίνο και ψάχνω λίγο τα πίσω, το οποίο δεν είναι πάρα πολύ θετικό αυτό πάντα, αλλά εντάξει. Έκλειψη προωθητική full. Καλά, προφανώς ό,τι λέει η δασκάλα εδώ, έτσι, και θα βρείτε υλικό, σας ξαναλέω, στο Astro Team, έτσι, θα βρείτε σίγουρα υλικό για όλο αυτό. Ορίστε.
Μαρία, ξαναγράψε μου σωστά για να καταλάβω. Και προχωράω στους Τάουρους. Λοιπόν, για τους Ταύρους εδώ, η Νέα Σελήνη στην Παρθένο που έγινε 3 Ενάτου, ευκαιρίες για ανανέωση, γιατί εμείς ξεκινήσαμε λίγο πιο αργά, να σας πω γενικά για το μήνα. Έτσι είχαμε μια ανανέωση στις ρομαντικές σχέσεις, κάποιες αναθεωρήσεις υπήρξαν, αλλά με τον Άρη στον Καρκίνο θα ενισχυθεί η διάθεση και θα είστε πιο ειλικρινείς. Είστε λίγο μπρουτάλ όταν σας πιάνει η ειλικρίνεια του Σταύρους, θα είστε λίγο παραπάνω τώρα. Μην είστε τόσο αιχμηροί, μην παθαίνετε τσότσο όσο μπορείτε, γιατί μπορεί να υπάρξουν στιγμές και εντάσεις σε συζητήσεις πάνω που μάλλον δεν είχατε σκεφτεί ότι μπορεί να υπάρξουν. Η έκλειψη που λέμε στις 18 Ενάτου μπορεί να κλείσει για εσάς κύκλους και φιλικές σχέσεις και να οδηγήσει σε αλλαγή στόχων, αλλαγή κάποιες σκέψεις που είχατε να αλλάξετε την ιδέα σας για κάτι. Δύσκολο βέβαια για Ταύρους, αλλά λόγω αυτού, λόγω της έκλειψης που λέμε, μπορεί να μπείτε λίγο σε αυτό το δρόμο. Η έκλειψη, παιδιά, όπως είπαμε, αν είναι να αφαιρέσει κάτι θα το αφαιρέσει, αλλά είναι και αυτό που λέμε πάρα πολύ σημαντικό για τους κύκλους. Βλέπω κύκλους γενικότερα. Καταλαβαίνετε πώς πάει αυτό. Ρομαντικές στιγμούλες για τους φίλους Ταύρους εδώ, γιατί η Αφροδίτη θα είναι στο Σκορπιό 23. Σωστά έχω γράψει με μηνύα, 23 Ενάτου. Και νέες νοημίες. Πάλι θα γκομενήσετε. Θα βγείτε όξο και θα γκομενήσετε. Τι θα κάνετε οι Ταύροι? Θα αποφασίσετε για αρχή να βγείτε έξω? Να το πιάσουμε και έτσι. Προσοχή στις εντάσεις 22 και 23, λόγω Αφροδίτης Πλούτονα, τα μαχαιράκια για μαμ, όχι για να καρφώσουμε κάποιον άλλον, γιατί θα υπάρξουν κάποιες ζήλιες ή κτητικότητα. Όταν το θυμούνται οι Ταύροι, παιδιά, τα παθαίνουνε. Όταν τους πιάνει, καταλάβατε τώρα πώς πάει αυτό. Ο μήνας όμως κλείνει δυναμικά, λόγω Άρη Κρόνου στις 30, έχουμε εδώ σταθερότητα και επιτυχία. Εννοείται πάντα ότι κάποια πράγματα τα έχετε δουλέψει πάρα πολύ καιρό και μπορεί να δείτε ότι σιγά σιγά τώρα παίρνουν το δρόμο τους σε όλο αυτό. Και επίσης κάτι άσχετο, πολλούς διδύμους είδα ότι περάσανε πολύ καλά εφέτο, θα πω εγώ. Έτσι εδώ αυτό ο κόσμος και εγώ ήταν οι δίδυμοι, παιδιά, στην κοσμάρα τους. Το παρατήρησα από πάρα πολλά ραντεβού που έκανα. Είχαν λίγο μια τάση λίγο περίεργη. Για τώρα μπαίνω στα διδύμια. Κάρα κοσμάρα κοινός, θα πω εγώ. Και ο Σεπτέμβριος προσφέρει έτσι για τα διδύμια της παρέας. Έχουμε εδώ διδύμια, τι συμβαίνει, έχουμε διδύμια. Έντονες ερωτικές στιγμές. Η Αφροδίτη συνεχίζει έτσι να κινείται στο ζυγό μέχρι τις 23. Αυτοπεποίθηση στα ύψη. Είστε και λίγο ψώνια οι δίδυμοι. Μωρέ. Είστε ανοιχτά άτομα. Δεν παίρνετε και πάρα πολύ πράγματα έτσι στα σοβαρά και είσαστε τώρα σε μια φάση που έχετε περάσει πάρα πολύ ωραία. Άρα αυτό συνεχίζει να λειτουργεί μέχρι τις 23, αυτοπεποίθηση και κοινωνικότητα στα ύψη, θα πω εγώ. Νέες καταστάσεις και ευκαιρίες για ανανέωση στις προσωπικές σχέσεις τις υπάρχουν. Όταν παίζετε μπάλα με κανονικές σχέσεις οι δίδυμοι, θα πω. Ωστόσο η αρχή του μήνα είχε φέρει κάποιες έτσι εντάσεις ή να είσαστε λίγο μπερδεμένοι ή να έχετε μπλεχτεί σε καταστάσεις που δεν οδηγούν και κάπου. Έχουμε λέει. Λοιπόν, προσέξτε έτσι να μην παρασυρθείτε από κάποιες προσδοκίες που έχετε πάρα πολύ ψηλά και να παραμείνετε λίγο ρεαλιστές. Στο μυαλό σας είστε πολύ γρήγορα άτομα. Και επίσης ακούμε ήλιο, οροσκόπο και σελήνη που είναι πάρα πολύ σημαντικοί δείκτες. Το γνωρίζετε έτσι κι αλλιώς αυτό. Για να ξέρετε. Καλή αρχή, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μύκονος. Η Μύκονος από Πόρο. Καλά, πείτε μου Μέρη, αγαπώ. Λίγο το ξώτης μέσα μου αρέσει έτσι. Το ότι λέει σε ενοχλούν οι εγώκεροι και δεν σε ενοχλούν οι δίδυμοι και οι σκορπιοί, να το κοιτάξεις αυτό. Θα σου πω. Οι εγώκεροι με ενοχλούν γιατί όμως. Γιατί καταλαβαίνω τι είναι. Γιατί έχω.
Αρνούμε λίγο τη φύση μου, θα πω. Η Σκορπιοί δεν γίνεται να μην κάνω vibe, φίλε, λεξικόλα. Δεν γίνεται. Και συνεχίζω εδώ με τους διδύμους. Η νέα σελήνη που έγινε 3/9 που είπαμε ήταν ιδανικό για αλλαγές στο προσωπικό σας χώρο. Έτσι αλλάξατε λίγο και το vibe σας στα διδύμια. Ή θέλετε να είστε και σε μια φάση που θέλετε να βελτιώσετε πάρα πολύ το χώρο σας, το σπίτι σας, να φέρετε και να νιώσετε λίγο ισορροπία στο χώρο που ζείτε, αλλά και στις οικογενειακές σας σχέσεις. Τώρα κανείς πώς το έχετε συνδυάσει και όμως έχει να κάνει και με αυτό. Είναι ευκαιρία να χτίσετε μια πιο σταθερή και συναισθηματική βάση αυτή την περίοδο και με τα άτομα που θέλετε να έρθετε πιο κοντά, είστε και λίγο στον κόσμο σας, όπως είπαμε. Και από τις 9/9 ο Ερμής έτσι που περνάει στην Παρθένο, η επικοινωνία βελτιώνεται και έχετε λίγο έτσι ικανότητα να εκφράζετε λίγο καλύτερα. Είναι ιδανική περίοδος για συζητήσεις, για επαγγελματικές συμφωνίες και κοινωνικές επαφές. Εννοείται οι αποδράσεις ανανεώνουν, ζωούλα σας ολόκληρη θα πω εγώ για τους διδύμους, άρα συνεχίστε σε αυτό το μοτίβο, είναι έτσι μια καλή περίοδος. Τι έχω γράψει εδώ, είναι επαγγελματικές, ωραία. Στις 15/9 το τρίγωνο που γίνεται Αφροδίτη Δία, ρομαντικές στιγμούλες, αυξημένη γοητεία, ξέρετε τώρα, είναι κατάλληλη στιγμή έτσι να αφιερώσετε χρόνο σε αυτά που αγαπάτε, σε αυτά που σας ευχαριστούν, να ενισχύσετε τη σχέση σας ή αν δεν έχετε σχέση να βγείτε εκεί έξω να νιώσετε λίγο καλύτερα, να παίξετε. Είστε λίγο πεταλουδίτσες και πεταλουδίτσι θα πω εγώ. Και η Πανσέλινος και η έκλειψη στις 18 στα ψάρια σας καλεί έτσι να σκεφτείτε ό,τι αφορά ό,τι έχει να κάνει με ισορροπία ανάμεσα στις συναισθηματικές ανάγκες έχουμε εδώ, επαγγελματικούς στόχους, ό,τι έχει να κάνει πιο πολύ με την καριέρα σας εδώ θα πω. Και εννοείται οι τελευταίες μέρες του μήνα για τους φίλους διδύμους εδώ, λέμε λίγο τις τάσεις του μήνα, γιατί ξέρετε ότι ερχόμαστε συνήθως με το εβδομαδιαίο που λέμε, αλλά σαν opening κάνουμε λίγο τις τάσεις του μήνα. Οι τελευταίες ημέρες του μήνα είναι ιδανικές για νέες γνωριμίες, ραντεβού και ανανέωση των σχέσεων. Κοινώς οι δίδυμοι, από ό,τι καταλάβατε, γκομενίζανε κατά κύριο λόγο το καλοκαιράκι στην ακρογιαλιά θα πω, αλλά θα λέμε και τα εβδομαδία να είμαστε καλά κάθε Κυριακή εδώ, αλλά ήθελα να σας πω λίγο τις τάσεις του μήνα για το ξεκίνημα και να δω λίγο, προχωρήσω εδώ, πάω πιο αργά και από το θάνατο σήμερα. Τι γράφετε, κάπου διάβαζα κάτι εγώ και κάτι τέτοια. Και ως υδροχόο έπαθα πλάκα, λέει, με τις προβλέψεις της κυρίας Κόντι, όταν είχε αναφέρει, λέει, το προηγούμενο διάστημα ότι υδροχόο είχαμε υπερφαγικά επεισόδια. Είναι σοκαριστικά εύστοχοι στις αναλύσεις. Είναι δασκάλα μας. Φυσικά. Για να δω. Σχόλιο εγώ και κλασικά. Λοιπόν, για να δω τι άλλο λέτε. Εγώ, λέει, τσιτσινίζω, λέει, με κάποιον, αλλά θα δούμε. Η Αγγελική εδώ μας λέει, Αγγελική, συγγνώμη γιατί τώρα βλέπω τι γράφετε, για να πάρω λίγο μια σειρά. Τι λέτε εδώ χωρίς εμένα, κουτσομπόλα. Μου αρέσουν, λέει, αλλαγές και ευτυχώς προσαρμόζομαι εύκολα. Τι είπαμε ότι είσαι εσύ, Αγγελική? Εγώ δεν μ' αρέσουν οι αλλαγές. Όσο μεγαλώνω γίνομαι πολύ ήλιος στο δεύτερο. Και δεν ψήνομαι για αλλαγές. Λίγο παθαίνω κάτι. Παλιά μ' αρέσανε λίγο παραπάνω. Αλλά τώρα λίγο τσινάω. Θα σας πω την αλήθεια μου. Γιατί άμα είσαι και συνέχεια στον αέρα χρόνια, μετά θες να είσαι και λίγο ήρεμο. Δηλαδή άμα έχεις περάσει το 20-30 σου συνέχεια τσίτες, δεν βοηθάει. Καταλάβατε πως εγώ τουλάχιστον ο ήλιος στο δεύτερό μου έχει λειτουργήσει έτσι.
Ηχθείς με οροσκόπο καρκίνο. Οκ. Και σ' αρέσουν οι αλλαγές και προσαρμόζεις εύκολα. Μ' αρέσεις. Εγώ εκτός, λέει, από το φετίχ που έχω, λέει, σε υδροχώους και ψάρια, δεν έχω ρίξει για τίποτα ειδωλιά. Ωραία. Και προχωράω στους φίλους καρκίνους, που είμαι σίγουρη ότι η καρκίνη είναι έτσι τώρα και περιμένω και πότε θα πείσει το καρκίνο. Λοιπόν, εδώ ο καρκίνος, να μεγαλώσω λίγο εδώ τις σημειώσεις, παιδιά, γιατί είμαι και λίγο γκάβακας. Έχουμε και 10 μοιοπία. Τα θέλουμε όλα huge για να βλέπουμε. Λοιπόν, για τους καρκίνους, θα εστιάσετε σε θέματα του σπιτιού και της οικογένειας, και με την Αφροδίτη έως τις 23 που είναι στο Ζυγό, θα έχει να κάνει με όλα αυτά. Η νέα σελήνη στην Παρθένο 3 που πέρασε μπορεί έτσι να σας είχε φέρει κάποιες δυσκολίες ό,τι αφορά επικοινωνία σε κοντινά σας άτομα. Λίγο έτσι ζόρισε, η αλήθεια είναι, αλλά είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να δείτε τι συμβαίνει με τις σχέσεις που έχετε. Δεν είναι μόνο το ερωτικό φυσικά, είναι και το φιλικό και το επαγγελματικό. Γενικότερα θέλουμε λίγο ρεαλισμό, αγαπημένοι καρκίνοι, για αυτό το μήνα, όσο μπορείτε, γιατί εδώ θα έχουν να παίξουν πάρα πολύ μπάλα. Ό,τι κινήσεις κάνετε να είναι διορθωτικές, δηλαδή πράγματα που δεν έχουν λειτουργήσει σωστά, που δεν σας έχουν βγει όπως θέλετε. Καλό είναι αυτό το μήνα, το Σεπτέμβριο, να το λειτουργήσετε λίγο καλύτερα και να διορθώσετε κάποια πραγματάκια που τελικά δεν έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Έχουμε αυτοπεποίθηση εδώ φυσικά οι καρκίνοι, ζώουλα τους, και η σεξουαλική ενέργεια είναι λίγο στα ύψη αυτές τις μέρες. Προσέξτε και να μην είσαστε επιθετικοί ή παρορμητικοί σε διάφορες αποφάσεις ό,τι αφορά το ερωτικό κομμάτι το Σεπτέμβριο, αλλά ρίξτε την προσοχή σας σε θετικές αλλαγές στο οικογενειακό περιβάλλον, γιατί και οι καρκίνοι έχετε φάει πάρα πολύ πίεση, το λέγαμε όλο το χρόνο, με οικογενειακά θέματα, να είσαστε λίγο πιο chill, και προσπαθήστε να μην παίξετε ξύλο οι καρκίνοι με την οικογένειά σας, γιατί παιδιά, πάντα θα το λέω, το 80% των ραντεβού μου είναι οι καρκίνοι. Έχω ακούσει πάρα πολλά εφέτο το καλοκαίρι, θα σας πω, και βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύ ένταση στο οικογενειακό περιβάλλον, στους καρκίνους, που βλέπω ότι λειτουργεί. Προσπαθήστε να επικοινωνήσετε λίγο καλύτερα αυτό που θέλετε να πείτε. Αποφύγετε έτσι χειριστικές συμπεριφορές, ειδικά 22-23 με Αφροδίτη Πλούτονα. Τα χαιρετίσματά μου, μπορεί να προκαλέσει παραπάνω εντάσεις από αυτές που την παλεύετε, θα πω εγώ. Και προχωράμε στους Λέοντες. Για να δω τι άλλο γράφετε. Καλησπέρα Νικόλ. Μπορείτε να με βρείτε λοιπόν Ρενάγια με ελληνικά στο Facebook και Ρενάγια Άστρο στο Instagram, στα social, τα media. Μπορείτε να με βρείτε και να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα για ό,τι θέλετε να πούμε. Οι καρκίνοι μήπως πρέπει να τα πούνε ένα χεράκι με την οικογένειά τους όμως? Λέγω τώρα, παιδιά, οι καρκίνοι, τι γίνεται? Είναι η φάση που είναι ο καρκίνος έτσι. Δίνουν τη ψυχή τους, κατά κύριο λόγο, ας το πάμε εκτός Σεπτέμβρη, εκτός εκλήψεων που συζητάμε όλα αυτά. Από τη φύση του είναι ένα ζώδιο που προσφέρει την ψυχή τους ό,τι αφορά το οικογενειακό περιβάλλον. Γι' αυτό μάλλον θα πρέπει λίγο να ρίξουν λίγο την ένταση αυτές τις μέρες, και εννοείται θα είναι πάρα πολύ καλή φάση να συζητήσουν ξανά θέματα, να αρχίσουν να φεύγουν θέματα. Εδώ έρχεται και κολλάει το κομμάτι που είπαμε ότι για τους κύκλους που κλείνουν. Θα μου πεις γιατί η οικογένεια είναι κύκλος που κλείνει? Όχι, αλλά θέματα της οικογένειας μπορεί να είναι διάφοροι κύκλοι που πρέπει να κλείσουν. Λοιπόν, και εδώ μπαίνω στα λεοντάρια. Έχουμε εδώ λεοντάρια. Για να δούμε εδώ τι λέμε εδώ για τους φίλους μου. Ο Σεπτέμβριος έχει να λειτουργήσει για εσάς πώς? Επικοινωνιακό κομμάτι θα έχετε να παίξετε μπάλα πάρα πολύ. Αγαπητοί λέοντες, ζωή σας ολόκληρη.
ως τις 23 που η Αφροδίτη είναι στο ζυγό, σας χαρίζει έτσι μια αρμονία, συνομιλίες, επαφές θα πω εγώ, και εδώ εννοείται θα παίξετε το χαρτί, θα είσαστε διπλωματικοί για να μάθετε και να πετύχετε ακριβώς αυτά που θέλετε και αυτά που θέλετε να δείτε, αν υπάρχουν. Μέσα στο Σεπτέμβρη τα λεοντάρια, ξέρετε τώρα εσείς πώς λειτουργεί αυτό. Θα βρείτε ευκαιρίες για σύντομες εκδρομές, κάποιες αποδράσεις με γκομενέτο ή χωρίς, γιατί και με φίλους μπορείτε να το κάνετε αυτό. Θα ανανεώσετε πάρα πολύ τις επαφές σας και θα έρθετε και κοντά με άτομα που μοιράζετε κοινά ενδιαφέροντα. Κάπου εκεί θα γκομενήσετε και λίγο. Στις 4 Ενάτου που ξεκίνησε η φάση με τον Άρη στον Καρκίνο, βγήκαν στην επιφάνεια βαθύτερες βέβαια καταστάσεις που είχατε μέσα σας. Βέβαια εσείς συνεχίζετε ακάθεκτη το Σεπτέμβριό σας, ναι, και με τις εκλήψεις και όλο αυτό που είπαμε, θα αντιμετωπίσετε εντάσεις, αλλά θα το πάρετε σοβαρά οι λέοντες. Γι' αυτό μέσα από αυτό προσπαθήστε να βρείτε λύσεις και να απελευθερωθείτε πάρα πολύ από κάποια συναισθηματικά βάρη που σας βαραίνουν σίγουρα παραπάνω από το μισό του 24, θα πω εγώ. Το 24, παιδιά, ένας πολύ χαλαρός χρόνος για άλλη μια φορά, και τα λιοντάρια ήταν και από αυτούς που είχαν ξεκινήσει να παίρνουν λίγο ανάσα. Αυτό είναι το πιο αστείο, έτσι. Ήσασταν από αυτούς που ξεκινήσατε να παίρνετε ανάσα. Τα σταθερά, εμείς πετάμε χαρταετό ακόμα, οι υπόλοιποι. Αλλά σιγά σιγά τα λιοντάρια έχουν μπει στο δρόμο. Ξαναλέμε, πάντα ακούμε ήλιο, οροσκόπο και σελήνη. Και αυτές τις μέρες επίσης, ένα tip που έχω σημειώσει και δεν το είπα, έχετε και την ανάγκη να επεξεργαστείτε κάποια θεματάκια, εγώ κρυφά θα τα πω, κάποια κρυφά θέματα που έχετε, και να δείτε τι θα μείνει και τι θα φύγει. Θα απελευθερωθείτε από αυτό όσο τα λειτουργήσετε. Στις 15 το τρίγωνο Αφροδίτη Δία θα σας προσφέρει ευκαιρίες να ενισχύσετε τις κοινωνικές σας σχέσεις, όλη σας η ζωή λοιπόν, νέες γνωριμίες, κάποια ταξίδια όπως είπαμε και πριν, και επαφές με ομάδες μπορούν να κερδίσετε κάποια πράγματα και από κάποιες γνωριμίες που θα κάνετε. Στις 18 Ενάτου λοιπόν, το καυτό θέμα, κρυμμένα συναισθήματα θα βγουν μπροστά, ή κάποιες ανατροπές στις σχέσεις σας που μπορεί να έχουν να κάνουν με οικονομικά και συναισθηματικά θέματα. Θα πρέπει λίγο να τα αφήσετε πίσω σας, θα νιώσετε ότι είσαστε λίγο στάσιμοι από αυτό. Δείξτε το θάρρος, σκεφτείτε, συζητήστε διάφορα θέματα που μπορεί να έχουν βγει για να προχωρήσετε μπροστά. Μην μένετε πίσω λόγω αυτού. Τέλος, στις 22 και στις 26 ο ήλιος στον Ερμή που είναι στο ζυγό ενισχύουν την επικοινωνία, κοινωνικές επαφές ξανά όπως είπαμε. Εκμεταλλευτείτε αυτή την περίοδο για γνωριμίες και για να έχετε, και αν έχετε σχέση, να παίξει λίγο, να νιώσετε έτσι λίγο καλύτερα με τη σχέση που έχετε. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό στις 23, αρμονία, σταθερότητα σε οικογενειακές σχέσεις, γιατί δεν θα γλιτώνατε φυσικά σε ό,τι αφορά το οικογενειακό, και λόγω αυτού μπορεί σιγά σιγά να νιώσετε, δηλαδή ταυτόχρονα να νιώσετε ότι δημιουργείται ένα κλίμα κατανόησης με τους γύρω σας. Γιατί έχετε περάσει και πάρα πολλά στάδια κυλαίοντες ό,τι αφορά, παιδιά, πάρα πολύ και με τις επαγγελματικές σας σχέσεις. Εγώ πέρα από τα πράγματα που μελετάμε στην αστρολογία, εγώ δίνω πάρα πολύ βάση, παιδιά, και με τον κόσμο που μιλάω, να σας πω την αλήθεια. Μου αρέσει κιόλας να βλέπω τις τάσεις, να μιλάω με κόσμο, έχω δει τα οροσκόπια τους φυσικά, να ακούω αυτό που μπορεί να τους έχει τύχει. Να συζητάμε δηλαδή τα οροσκόπια μεταξύ μας και να βλέπουμε πώς έχει δουλέψει στον κάθε άνθρωπο. Οι όψεις. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κάνω ένα σκάν τους χάρτες φυσικά που μελετώ και μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί μέσα από την αστρολογία εμένα μ' αρέσει
να μελετώ την αστρολογία βασικά και μέσα από τους ανθρώπους. Μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό. Γιατί μαθαίνεις πάρα πολλά. Βλέποντας χάρτες, παιδιά, βλέπεις διάφορα παραδείγματα που μπορεί να μην τα είχες παρατηρήσει και να βλέπεις ότι σε κάποιους χάρτες από διάφορους ανθρώπους φυσικά πώς έχει δουλέψει ο κάθε χάρτης. Μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον και το μοιράστηκα μαζί σας γιατί είμαι πολυλόγου. Τα έχω πάει πάρα πολύ καλά, ακόμα στην Παρθένο είμαστε. Ο Σεπτέμβριος για την Παρθένο λοιπόν είναι σημαντικός μήνας, γενέθλιος μήνας. Εδώ έχουμε να κάνουμε λίγο προσοχή με το τετράγωνο που σας είπα πριν, Άρη Ποσειδώνα, σύγχυση, παρανοήσεις στο κομμάτι του σχεσιακό. Φροντίστε να διατηρήσετε ρεαλιστικές προσδοκίες, αγαπημένοι μου Παρθένοι. Είστε στα κουτάκια σας, συνεχίστε, keep it going baby, και μην επηρεάζεστε από διάφορες ψευδαισθήσεις, λίγο delusional καταστάσεις. Ο Άρης στον Καρκίνο που έχουμε πει σας γεμίζει ενέργεια, σας κάνει να ασχοληθείτε λίγο παραπάνω με την κοινωνική ζωή. Είστε κατακουζουνούλιδες, we know that. Οι φιλίες και οι συνεργασίες ενδυναμώνονται μέσα από αυτό. Σίγουρα θα υπάρξουν κάποιες εντάσεις με άτομα που δεν συμφωνούν με αυτά που πιστεύετε ή με αυτά που μοιράζεστε. Από τις 9 Ενάτου, ο Ερμής που είναι σε ορθή πορεία, ενισχύει την επικοινωνία και διευκολύνει πάρα πολύ τις συζητήσεις. Αν κοινώς έχετε κάποιες διαφωνίες, μην τις παίξετε, περιμένετε. Είναι καλή φάση. Συγγνώμη παιδιά για το διάλειμμα, έτσι λίγο να αυτό. Και η Πανσέλινο στις 18 στα ψάρια φέρνει στο προσκήνιο της, εδώ θα πούμε, έχει να κάνει με διαπροσωπικές σχέσεις, κρυμμένες ανασφάλειες. Είστε λίγο πιπίτσι οι Παρθένοι, το ξέρουμε αυτό. Έχετε τα κουτάκια σας, κρύβεστε, αλλά ανασφάλειες και θέματα που χρειάζονται αλλαγή. Καλείστε να αναθεωρήσετε και να πάρετε αποφάσεις που θα βελτιώσουν τον τρόπο ζωής σας, με λογική, αγαπάτε λογική, και συναίσθημα, έτσι να παίζουν καθοριστικό ρόλο. Από τις 23 Ενάτου που η Αφροδιτούλα αράζει Σκορπιό, ενισχύει τις επικοινωνίες, τις επικοινωνιακές σας δεξιότητες, και σας κάνει έτσι πιο attractive. Καλή μου κατακουζινή, είστε λίγο πιο attractive στις συνομιλίες σας. Το τρίγωνο Άρη Κρόνου στις 30 θα προσφέρει ευκαιρίες για να επιλύσετε διαφωνίες και μήπως και έτσι κάποιες σταθερές σας σχέσεις τις κρατήσετε, γιατί άμα σας πιάσει, σας πιάνει για τα καλά. Είστε πιπίτσι οι Παρθένοι. Γι' αυτό είμαστε αστροδικείο, δικάζουμε ταυτόχρονα, λέμε τα αστρολογικά και δικάζουμε ταυτόχρονα. Καταλάβατε, και εμένα τώρα θα μου πούνε που λέω για τους εγώκερους τώρα. Έλα δεν μπορώ. Λοιπόν, και έτσι, ωραία, τελειώσαμε. Είπα σωστά. Είπαμε την Παρθένα, προχωράμε στο Ζυγό. Ο Σεπτέμβριος θα είναι έτσι ιδιαίτερα ευνοϊκός για τους Ζυγούς στο κομμάτι των σχέσεων, γιατί η Αφροδίτη έχει αράξει εκεί, προσφέροντας γοητεία, το αγαπημένο σας, ομορφιά, αυτοπεποίθηση και θετική διάθεση. Εδώ ενισχύει τις ρομαντικές σχέσεις, μπορεί να φέρει νέες γνωριμίες ή να βελτιώσει τις υπάρχουσες. Θα νιώσετε λίγο έτσι πιο άνετα με τον εαυτό σας. Θα είστε έτσι πιο μαγνητικοί, θα πω εγώ, πιο καταμάχητοι. Γκομενίστε. Μπορεί έτσι να αισθανθείτε την ανάγκη να απομονωθείτε βέβαια και λίγο, και να εξετάσετε κάποια θέματα που σας απασχολούν. Αυτές οι μέρες είναι κατάλληλες, τώρα αυτές εδώ, για να επικεντρωθείτε και λίγο στον εαυτό σας και να ξεκαθαρίσετε κάποιες καταστάσεις. Η Ζυγή, επειδή έχετε την τάση να θέλει να είναι όλα τέλεια και ήρεμα και ζεν και σε σειρά, δεν γίνεται αν δεν βάλετε λίγο μια τάξη στον εαυτούλη σας. Γιατί θέλετε να έχετε τέλεια με τους πάντες, αλλά μέσα σας πονάει η ψυχούλα σας σε πάρα πολλά θέματα. 9 Ενάτου με Ερμή στην Παρθένο. Οι σκέψεις, γι' αυτό εκεί θα αρχίσετε λίγο να κλείνεστε, που είπαμε. Μπορεί να βοηθήσει βέβαια να εκφραστείτε.
Άρα προσπαθήστε να δουλέψει υπέρ σας αυτό. Έχετε την τάση να θέλετε να κλειστείτε, αλλά αυτές οι μέρες είναι πολύ καλές για να επικοινωνήσετε τα συναισθήματά σας και τις σκέψεις σας. Είναι μια καλή περίοδος και να σκεφτείτε ποιες είναι οι σημαντικές σχέσεις στη ζωή σας, ποιες θα κρατήσουν και ποιες μάλλον θα πρέπει να την κάνουν σιγά σιγά. Γύρω στις 22 με 23 που σχηματίζει το τετράγωνο Πλούτονα Αφροδίτης, φαίνει στην επιφάνεια εντάσεις. Εδώ θα έχουμε έτσι και λίγο το αγαπημένο, όπου βλέπουμε Πλούτονα, έτσι αγαπημένες λέξεις είπαμε είναι η αιμονή, και εδώ έχουμε και λίγο παιχνίδια εξουσίας και οι αιμονές που είπαμε, κρυμμένες αιμονές. Προσπαθήστε να είστε ψύχρεμοι όσο μπορείτε, να αντιμετωπίσετε τις καταστάσεις, λογικά ψύχρεμα, ξέρετε τώρα, για να αποφύγετε, παιδιά, το πιο πολύ, έτσι, την πολύ φασαρία. Το αγαπημένο σας είναι για τους ζυγούς, δεν θέλετε αρμονία και ζεν. Ζωούλα σας. Χελό Σκορπιός εδώ τρίτου και θέλω, λέει, να ακούω τα καλύτερα. Γεια σου Νίνα. Ιωάννα, Ρενάγια, με έχεις κερδίσει γιατί ό,τι λες ισχύει και βγαίνει έβγε, κορίτσι μου, μπράβο. Ιωάννα, thank you very much. Είσαι καινούρια, Ιωάννα μου, έχεις ξαναγράψει. Να με συμπαθάτε, το Alzheimer, εδώ έχουμε και έναν ερμή χρόνο. Εδώ. Παλεύω όλο το καλοκαίρι να μην φοβάμαι την οδήγηση, παιδιά. Καταλαβαίνετε τι αιμονές βαράει ο εγκέφαλός μου, έτσι. Καλησπέρα, Faith. Λοιπόν, και προχωράω στους Σκορπιούς. Μπήκαμε στα Dark. Οι Darkύλες εδώ που είναι. Πάλι κρύβεστε. Πού είσαστε? Πάλι κρύβεστε, Σκορπιοί? Δεν κουραστήκατε? Όχι. Ο Σεπτέμβριος ξεκινά, όπως είπαμε, ξεκίνησε η νέα σελήνη στην Παρθένο 3-9 που έγινε, φέρνοντας έτσι στο προσκήνιο πράγματα που έχουν να κάνουν με την κοινωνική σας ζωή και με τις φιλικές σας σχέσεις. Εδώ από τις 9 που ο Ερμής περνάει στην Παρθένο για τους φίλους Dark Wave Σκορπιούς, ευνοούνται στο κομμάτι της επικοινωνίας, στις κοινωνικές επαφές. Θα είναι μια περίοδος που μπορείτε να κάνετε νέες γνωριμίες και εσείς και επικοδομητικές συζητήσεις. Έχετε ζοριστεί πάρα πολύ και εσείς, φτάνει, ναι, έχει περάσει πλέον το ζόρι και το καταλάβαμε, γιατί όλο το 24 κλεγόσασταν, περίπου, όχι, ήσασταν και λίγο από το 23 που σας είχε πιάσει, αλλά είναι μια πολύ καλή περίοδος, καλή μου Σκορπιοί, που σας αγαπώ. Νέες γνωριμίες, συζητήσεις, ειδικά έτσι μέσα από το διαδίκτυο ή από νέες παρέες, παιδιά. Στις 18 η Πανσέλινο στους Ιχθύς και παρέα με την έκλειψη ενδέχεται να φέρει σημαντικές αποκαλύψεις εδώ σε ό,τι αφορά το ερωτικό κομμάτι, τις ερωτικές σας σχέσεις. Αγαπάτε λίγο οι Σκορπιοί. Έχετε φτιαχτεί για να σεξουαλίζεστε και να αγαπάτε και να εκδικήσετε και μετά λίγο να σεξουαλίζεστε πάλι και λίγο να ρίχνετε και την κατάρα σας και ξανά μανά. Αλλά εδώ, κρυμμένα συναισθήματα. Μπορεί να έχουν επιφάνεια τέτοια πράγματα, ενώ κάποια γεγονότα θα σας αναγκάσουν να ξανασκεφτείτε κάποια πράγματα που μάλλον δεν τα είχατε σκεφτεί. Και να εκτιμήσετε λίγο παραπάνω κάποιες καταστάσεις που δεν τις εκτιμούσατε. Αυτή η περίοδος θα σας δώσει την ευκαιρία να κατανοήσετε καλύτερα τις επιθυμίες σας και να κάνετε τις απαραίτητες αλλαγές. Η θετική εξέλιξη προφανώς του μήνα είναι η Αφροδίτη στις 23 που αράζει σε εσάς. Αυτοπεποίθηση, να ανανεώσετε και την εμφάνισή σας θα βοηθήσει και τη διάθεσή σας. Οι σχέσεις σας θα γίνουν πιο αρμονικές και υπάρχει έτσι και μια πιθανότητα να ερωτευτείτε, να κάνετε νέες γνωριμίες που θα σας γεμίσουν. Ο μήνας 39 που κλείνει με Άρη Κρόνο, με τρίγωνο Άρη Κρόνο, δίνει αποφασιστικότητα. Ναι, είσαστε αποφασιστικοί, την έχουμε την αποφασιστικότητα, ναι, θα λειτουργήσει. Είναι μια ευνοϊκή περίοδος να θέσετε κάποιους στόχους μακροπρόθεσμους με το τέρι σας ή να σταθεροποιήσετε τις σχέσεις σας. Καλά, όταν μπείτε σε σχέση αυτό κάνετε γενικά. Όταν μπείτε, τέλος πάντων. Ξέρετε τώρα, οι Σκορπιοί, ξέρετε λίγο πώς πάει. Έτσι.
Λοιπόν, για να δω, Φωτεινή, υδροχός μέσα στην κατάθλιψη. Πότε κάτι καλό. Τι όψη κάνει, παιδί μου, Χάρτσο, και εγώ είμαι καταθλιπτικά. Λοιπόν, και προχωράω στους αγαπημένους, τον οροσκόπο και τη σελήνη μου, γιατί ακούμε και τον ήλιο και τον οροσκόπο και τη σελήνη. Και πριν προχωρήσω στο τοξότες, το πήγα αργά, εγώ το τράβηξα πολύ. Θα πω ότι κάνουμε ένα sell out astroteam.gr, astroteam στο Facebook, στο YouTube, στο Instagram και στο Spotify, και μπορείτε να με βρείτε. Ρενάγια Άστρο στο Instagram για προσωπικές σας προβλέψεις, Ρενάγια στο Facebook, το Αστροδικείο, τη σελίδα μας στο Facebook και το Αστροδικείο στο Spotify, και ένα κανάλι καινούριο, το Αστροδικείο, που εκεί θα ανεβάζω, παιδιά, τα βίντεο του live ανεβαίνουν φυσικά στο κανάλι που βλέπετε και θα ανεβαίνουν και στο Αστροδικείο, ένα κανάλι καινούριο. Όποιος θέλει μπορεί να πάει να κάνει ένα follow, αλλά ίδιο υλικό θα υπάρχει βέβαια στο κανάλι το Αστροδικείο στο YouTube. Εκεί μπορεί να ανεβάζω και κάποια πολύ μικρά podcast, λίγο σχεσιακά, λίγο διαφορετικά. Αλλά εννοείται μπορείτε να με βρείτε σε social media και κάνετε follow και subscribe και εγγραφή. Πάντα το σκέφτομαι, το subscribe βγαίνει πιο εύκολα από το να πω εγγραφή. Ξέρετε τώρα, ο Ερμής Κρόνος λίγο. Και συνεχίζω εδώ στους τοξότες. Ο Σεπτέμβριος ξεκινάμε, έτσι έχουμε λίγο μια μικρή σύγχυση για τους τοξότες. Αναστάτωση εδώ, Άρη Ποσειδώνα στις 3 που πέρασε μπορεί να φέρει αμφιβολίες, κάποια έτσι delusional καταστάσεις, λίγο έτσι ψευδαισθήσεις γύρω από ό,τι αφορά τη σχέση, τις οικογενειακές επαφές, τις σχέσεις, αλλά και το γάμο. Θα σας πω το γάμο, τέλος πάντων τις πιο σοβαρές σχέσεις. Είμαι υδροχόα, δεν είμαι υπέρ. Δεν πιστεύω σε γάμους, πιστεύω ότι ό,τι είναι πιο δυνατό για τον κάθε άνθρωπο. Ο γάμος, ο πολιτικός, τα σύμφωνα, η συγκατοίκηση, ό,τι είναι πιο σοβαρά για έναν άνθρωπο, τέλος πάντων. Μπορεί να υπάρξουν μη ξεκάθαρες καταστάσεις και συναισθηματικές εντάσεις αυτό το μήνα που θα επηρεάσουν λίγο το κομμάτι της επικοινωνίας. Λίγο ειλικρίνεια, λίγο φιλτράρισμα. Έτσι, λίγο φιλτράρισμα και σε αυτά που λέμε. Στις 15 Ενάτου το τρίγωνο Αφροδίτης Δία, θετικές εξελίξεις στα ερωτικά και στα κοινωνικά. Είναι μια καλή περίοδος για νέες γνωριμίες μέσα από φίλους ή το διαδίκτυο εδώ. Αν είστε σε σχέση, τοξότες, όσοι είστε τέλος πάντων, εκμεταλλευτείτε αυτό το κομμάτι και την ενέργεια για να εμβαθύνετε τη σύνδεσή σας. Η Πανσέλινος και η έκλειψη στους Ιχθύς, στις 18 Ενάτου θα φέρουν στο φως οικογενειακά θέματα που πρέπει πάλι να υπάρξει επανεξέταση σε αυτό. Μπορεί να χρειάζεται να αντιμετωπίσετε θέματα που αφορούν το σπίτι ή τις αλλαγές στον προσωπικό σας χώρο. Αυτή η έκλειψη προσφέρει την ευκαιρία για, όπως είπαμε, δεν είναι μόνο αρνητική η έκλειψη, έτσι, αλλά εδώ μπορεί να έχουμε συναισθηματικό healing, θεραπεία και απελευθέρωση από κάποιες παλιές πληγές, θα πω εγώ. Ως υδροχόο με τοξότη και σελήνη τοξότη έχω δει ότι έχει βγει κάπως αυτό, δηλαδή εγώ το έχω νιώσει, γι' αυτό και το μοιράζομαι και μαζί σας. Στις 22 Ενάτου ο ήλιος στο Ζυγό και ο Ερμής στις 26 ενισχύουν τον κοινωνικό τομέα εδώ στους φίλους τοξότες. Είναι μια εξαιρετική περίοδος για γνωριμίες, για φιλίες, για επαφές που μοιράζεστε κοινά ενδιαφέροντα και στόχους. Και τώρα πάμε στον καλύτερο του χωριού. Στον εγώκερα. Να το πω πιο έτσι παθιάρικα. Στον εγώκερο πάμε. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε να πούμε έτσι εγώκερες. Πολύ καλά παιδιά. Ο Σεπτέμβριος ξεκίνησε καλώντας έτσι τους εγώκερους να εστιάσουν στα όνειρα, στους στόχους τους, στο μέλλον τους. Όχι απαραίτητα να καταστρέψουν κόσμο, αν και είναι το χόμπι τους, αλλά ναι, θέλουν να εστιάσουν στον εαυτό τους, στις προσωπικές τους ανάγκες, στα όνειρά τους. Υπάρχει έτσι μια φάση να αντιμετωπίσετε εμπόδια και να ξανακοιτάξετε πού θέλετε να στοχεύσετε εν τέλει, να είστε πιο πρακτικοί
και να εφαρμόζετε εκεί που πρέπει αυτό που πρέπει. Ξέρετε ακριβώς οι εγώκεροι. Ο Κρόνος σας βοηθά να πάρετε τις ρεαλιστικές αποφάσεις και αν είστε σε μια σταθερή σχέση, σκεφτείτε το ενδεχόμενο για πιο official καταστάσεις. Αυτό που είπαμε πριν. Σε ψήνει ο γάμος, σε ψήνει η υπογράφα. Ό,τι σε ψήνει μπορείς να προχωρήσεις. Λοιπόν, έχουμε και πάθος και σεξουαλική ενέργεια. Θα ενισχυθούν αυτές τις μέρες. Ευκαιρίες για παθιασμένες στιγμές. Και όμως, ναι, παιδιά, τι ζουνε και αυτό. Ζουνε και παθιασμένες στιγμές εγώ καιροί. Στις 22 με 23 το τετράγωνο Αφροδίτης Πλούτονα μπορεί να δημιουργήσει εντάσεις, συγκρούσεις στις σχέσεις σας ή και στο γάμο σας τα πιο official. Ο γιος έχει λέει 8 στους 10 πλανήτες στον εγώκερα. Παναγία μου. Πόσο χρονών είναι? Εκολαπτώμενος είναι. Από... Τσάκι. Την ταινία Τσάκι την έχετε δει? Μπορεί να δημιουργηθούν εντάσεις και συγκρούσεις όπως είπαμε στις σημαντικές σας σχέσεις και στο γάμο. Ζήλια, παιχνίδια τώρα ελέγχου εδώ έχουμε. Ή εξουσίας μπορούν να βγουν στην επιφάνεια. Είναι σημαντικό να προσέξετε τις δυναμικές εδώ της εξουσίας, το πώς θα παίξετε μπάλα. 31 χρονών και το καλύτερο παιδί. Εντάξει, μαζί είμαστε. Εγώ είμαι 23 μισθό. Εντάξει, όχι, μαζί είμαστε. Όπως σας είπα, αν αισθάνεστε ότι κάποιος προσπαθεί έτσι να σας χειραγωγήσει, μάλλον θα πρέπει να βάλετε και να θέσετε κάποια όρια. Στις 23 η Αφροδίτη που είναι μπαίνει στο Σκορπιό, θα νιώσετε λίγο καλύτερα σε ό,τι αφορά το να είστε πιο εξωστρεφείς, να βγείτε λίγο παραέξω και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στις συναναστροφές σας και να βελτιώσετε και κάποιες φιλικές σας σχέσεις αν δείτε ότι έχουν γίνει λίγο περίεργες. Ρομαντικές ευκαιρίες έχουμε εδώ, μέσα από κοινωνικές ομάδες ή διαδικτυακές γνωριμίες. Γεια σου κουφράσω, καλησπέρα. Και ενδέχεται να αναπτυχθεί έτσι μια σχέση με κάποιο άτομο από το κοινωνικό σας περιβάλλον. Αν δεν είστε κοινός παγοκολώνες, κάτι μπορεί να προκύψει. Θα πω εγώ. Και μην λέτε ότι κράζω εγώ, και όρος είμαι υδροχόα. Είμαστε, τι να πω τώρα, ασκημό θα πω. Έτσι. Και δεν κάνω και κίτρινη διαφήμιση. Ο μήνας κλείνει με τρίγωνο Άρη Κρόνου στις 30. Μια όψη που ενισχύει την επικοινωνία στις σχέσεις. Θα μπορέσετε να διαχειριστείτε τα προβλήματα με success και επιτυχία λοιπόν και να πάρετε σωστές αποφάσεις. Είναι ιδανική στιγμή, συγγνώμη, λέω για τον εγώκερο και θα πνίγω, πεθάνω. Είναι ιδανική στιγμή για να χρησιμοποιήσετε και τις γνωριμίες σας. Και πολύ καλή περίοδος προς το τέλος να εκφράσετε τις επιθυμίες σας και τις σκέψεις σας με τα άτομα που είναι πιο κοντά σας. Και προχωράω, υδροχόοι, τα περνάμε μέλι. Πότε θα φύγει το καλοκαίρι? Είναι Σεπτέμβριος, αλλά έχει την αίσθηση Ιουνίου με τη ζέστη. Θέλω να σταματήσω, θα κάνω τη δήλωσή μου ως υδροχόα, γιατί τους έχω πρίξει όλους όλο το καλοκαίρι, γιατί το μισώ και ήταν από τα πιο ζεστά γενικότερα και ό,τι είναι πιο ζεστό για μένα είναι πιο ακριβό. Έτσι, το έχετε καταλάβει. Όσο πιο ζεστά τόσο πιο ακριβά. Για εμένα. Καλησπέρα, που σε ρε Κοζέτα. Καλώς ήρθες. Άντε λέει να δούμε λέει και τα ψάρια λέει, που βαδίζουν. Μην αγχώνεσαι. Ιούλιο, έλα δεν μπορώ τώρα παιδιά. Εγώ περιμένω από τον Ιούνιο, περιμένω να φτάσουμε στο Νοέμβριο. Τι μου λέτε τώρα? Και μπορείτε να καταλάβετε λίγο από το background. Εγώ περιμένω το Halloween. Για να πάω να αγοράσω πράγματα για το σπίτι, καταλάβατε. Όχι ότι το θεωρώ παραδοσιακή μου γιορτή. Εντάξει, να πάω να κάνω και 2 ψώνια για το σπίτι. Τα έχω μόνιμα. Και μπαίνουμε στους φίλους υδροχόους, στους weird τύπους του ζωδιακού. Και λίγο τις πιο ιδιαίτερα παιδιά. Ο Σεπτέμβριος είναι ιδιαίτερα ευνοϊκός για τους φίλους υδροχόους. Είναι σε φιλικό ζώδιο η Αφροδίτη, που παραμένει ως τις 23. Εδώ υπάρχει μια ενίσχυση, για περιπέτεια, για να έτσι έχετε την επιθυμία να εξερευνήσετε πράγματα. Είναι μια καλή περίοδος για ταξίδια, ευνοεί.
νέες εμπειρίες και συναντήσεις με ανθρώπους που ταιριάζουν με τη φιλοσοφία σας, με τα γούστα σας, με το ποιοι είστε εν τέλει. Εκπαιδευτικές και πραγματικές δραστηριότητες. Σίγουρα θα υπάρξουν γνωριμίες που θα σας ανοίξουν νέους ορίζοντες. Είναι έτσι κατάλληλη στιγμή για σημαντικές και εσωτερικές αλλαγές. Την καλησπέρα μου σύντροχος. Αυτό που κάνετε τόσα χρόνια που υπάρχετε, που σκέφτεστε ακατάπαυστα, λίγο ακόμα κιόλας αυτό το μήνα, γιατί η νέα σελήνη βοήθησε πάρα πολύ, παιδιά, θα πω εγώ, στο να εστιάσετε σε θέματα που είχαν να κάνουν με εσωτερικές συγκρούσεις, αλλά και με συναισθηματικές πληγές. Θα συμφωνήσω, καθώς τα έγραφα, σκεφτόμουν τα χάλια μου, θα σας πω εγώ. Πρέπει να δουλέψετε πάρα πολύ σε ό,τι έχει να κάνει με συναισθηματικές πληγές. Είναι κατάλληλη στιγμή να επανεξετάσετε, να σκεφτείτε τι πρέπει να μείνει και τι πρέπει να φύγει. Αν είσαστε σε μία σχέση, μπορεί να χρειαστεί να επανεξετάσετε την οικειότητα και την εμπιστοσύνη απέναντι στον σύντροφό σας. Όσοι, τέλος πάντων, έχετε σχέση σύντροφοι. Και σας το λέω, εγώ είμαι λίγο και με το ξότι εδώ, ξέρετε λίγο. Παθαίνω λίγο με αυτό. Αλλά μπορεί έτσι να χρειαστεί να σκεφτείτε κάποια πράγματα παραπάνω. Βγήκανε πράγματα όλα όξο, όπως λέει η φίλη μου εδώ. Πολύ όξο βγήκανε. Μέσα από αυτό το healing process που μπορεί να μας πάρει μόνο 30 χρόνια στους υδροχούς, δεν αργούμε πάρα πολύ σε αυτό. Είναι όμως μια καλή περίοδος να το σκεφτούμε λίγο παραπάνω. Συναισθηματικά θέματα μπορούν να βγουν στην επιφάνεια, τα οποία χρειάζονται αντιμετώπιση και σοβαρότητα. Στις 15 το τρίγωνο Αφροδίτης Δία φέρνει θετικές εξελίξεις εδώ, στα ερωτικά και στις σχέσεις. Είναι μια ημέρα έτσι που μπορεί να παίξει ωραίο παιχνιδάκι, ερωτικό νταχτυρντή, ευχάριστες κοινωνικές επαφές. Και μπορεί έτσι να εκμεταλλευτείτε, να βελτιώσετε και τις υπάρχουν σχέσεις σας, έτσι. Δεν είναι μόνο κομμένη λύκη. Σκεφτόμαστε και στον ύπνο μας. Ξέρετε τι ωραίες συζητήσεις έχω κάνει εγώ με τον εαυτό μου πριν κοιμηθώ. Μπορείτε να εκμεταλλευτείτε, να βελτιώσετε τις σχέσεις σας, όπως σας είπα, και να χαλαρώσετε και λίγο. Γιατί, εντάξει, πόσο τσίτες. Εγώ τα γράφω, όταν γράφω τις σημειώσεις, παιδιά, τα γράφω για να τα πω σε εσάς και να τα ακούω κι εγώ. Απλά για να ξέρετε. Είναι λίγο Ερμής Κρόνος στον υδροχό εδώ που λειτουργεί. Από τις 22 ο ήλιος που είναι στο Ζυγό, ενώ Ερμής που είναι στις 26. Αυτό θα φέρει σημαντική βελτίωση στη διάθεσή σας, αγαπημένοι υδροχόοι. Θα έχετε την ευκαιρία να σχεδιάσετε κάποια ταξίδια, κάποιες εκδρομές. Γενικότερα να κάνουμε ένα boost up λίγο τη διάθεση, να βγούμε λίγο από τη ρουτίνα. Ενώ θα έρθετε πάλι, σας είπα και πριν, σε επαφή με άτομα που θα βοηθήσουν πάρα πολύ στην καθημερινότητά σας. Θα έχουν να κάνουν με νέους ορίζοντες, θα μοιραστείτε καινούργιες ιδέες, σκέψεις σας με νέα άτομα που θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Πολύ ευχάριστα είναι αυτά, Βασιλική μου. Έτσι, να άρχισε να σου τα λέονται, να άρχισε. Και προχωράω στους φίλους ψαρούλιδες. Εντάξει, το έχω πάει μόνο 1 ώρα και 10 λεπτά σήμερα. Καλά έχει πάει. Πολύ καλά έχει πάει αυτό, έτσι. Πώς σας φαίνεται? Λοιπόν, και για τα ψάρια μπας και αποφασίσω, γιατί το podcast θα βγει 500-550 ώρες. Έτσι. Το Σεπτέμβρη για τα ψαράκια εδώ. Καθοριστικές αυτές οι μέρες ό,τι αφορά τις σχέσεις. Σημαντικές εξελίξεις και αλλαγές. Στις 3 Ενάτου το τετράγωνο Άρη Ποσειδώνα που έγινε, είχαν δημιουργηθεί κάποιες εντάσεις στην οικογένεια με διάφορες διαφωνίες και σύγχυση σε αυτό το κομμάτι, στο οικογενειακό περιβάλλον. Μπορεί να νιώσατε λίγο ότι αποσυνδεθήκατε, μπερδευτήκατε και με τον σύντροφό σας, ή έτσι είχατε μια περίεργη αντίληψη, λίγο παραμορφωμένη αντίληψη για κάποια πράγματα. Είναι καλό να αντιμετωπίσετε τα ζητήματα του μήνα με ειλικρίνεια, κατανόηση, συζήτηση εννοείται, και να αποφύγετε τις συγκρούσεις.
9 Ενάτου, ο Ερμής στις 9 Ενάτου, στην Παρθένο θα σας βοηθήσει να ξεκαθαρίσετε κάποιες καταστάσεις μέσα από συζητήσεις, ενώ θα διευκολύνει πάρα πολύ να επιλύσετε διάφορες παρεξηγήσεις που είχαν γίνει και μέσα στο καλοκαίρι, θα πω εγώ. Ναι, ύψωσα δε φωνή, όλο το τετράγωνο με άκουσε. Στις 18, συγγνώμη που γελάω, στις 18 Ενάτου η Παντσέλινος και η έκλειψη προς το ζώδιό σας. Συγγνώμη που γελάω ρε παιδιά, αλλά δεν μπορώ να βρίσω κιόλας. Θα μας πάει αυτό να πούμε. Φέρνει έτσι ανακατατάξεις στις σχέσεις σας. Ίσως χρειαστεί να αντιμετωπίσετε κάποιες παλιές πληγές κι εσείς. Έτσι να μαζευτούμε μια μέρα να κάνουμε μια εκπομπή για τις πληγές μας, παιδιά. Και να επανεξετάσετε σχέσεις που πλέον δεν σας βοηθάνε και δεν σας εξυπηρετούν κοινώς. Μπορεί να είναι έτσι λίγο συναισθηματικά φορτισμένες οι συζητήσεις που θα κάνετε, αλλά μάλλον θα πρέπει να γίνουν γιατί μάλλον δεν σας εξυπηρετούν πλέον. Και θα πρέπει να βρείτε λίγο ισορροπία μεταξύ εσάς και των σχέσεων σας. Πραγματικά, στις 18 διαβάσω και να δούμε λέει και την ταινία Σημαδεμένος. Στις 18 Ενάτου η Παντσέλινος που είπαμε θα λειτουργήσει έτσι λίγο με τις πληγούλες, λίγο με αυτό. Να σας πω κάτι, εγώ κατάλαβα ότι κάποια πράγματα δεν να βγουν μπροστά βγαίνουν. Τώρα ό,τι αφορά τις πληγές παιδιά πρέπει να το λειτουργήσουμε σε όλο καριέρα αυτό. Μπορεί να είμαστε με 100.000 άτομα, αλλά όταν υπάρχουν αυτά μάλλον πρέπει να τα κάνουμε μόνοι μας, να τα λειτουργήσουμε αυτά. Οι τελευταίες μέρες του μήνα με την είσοδο του ήλιου και του Ερμή στο Ζυγό θα προσφέρουν ευκαιρίες για ουσιαστικές συζητήσεις. Κρατήστε κρατήστε μέχρι το τέλος του μήνα και ξεκαθαρίσματα στις σχέσεις σας. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό στις 23 θα σας βοηθήσει, θα γεμίσετε λίγο αισιοδοξία, λίγο πιο... θα σας μπουστάρει αυτό και είναι πολύ πιθανό να γνωρίσετε έτσι και άτομα με διαφορετικές κουλτούρες ή από άλλες περιοχές ή από κάποια άλλα μέρη. Παίζει λίγο και αυτό στο τραπέζι. Θα ενθουσιαστείτε φυσικά με αυτό και με πνευματική σύνδεση θα υπάρξει πάρα πολύ εδώ. Θα σας βοηθήσουν και θα εμπνευστείτε, γιατί τα ψάρια έχουν και αυτή την τάση, έτσι το ξέρετε. Θέλουν λίγο την έμπνευση και μέχρι και στη λαϊκή τσακώθηκαν. Να, μπράβο, μου αρέσει αυτό. Και πριν κλείσουμε να κάνουμε το σελάτ μας, astroteam.gr, στο Facebook, στο YouTube, στο Instagram και στο Spotify φυσικά και έχουμε και το τι έπαθα, και το κανάλι το Αστροδικείο που εκεί θα ανεβαίνουν κάτι tips και μικρά οι εκπομπές, κατά κύριο λόγο παιδιά είναι στο Astroteam, έτσι όπως είναι όλη τη βδομάδα από τους δασκάλους και τα παιδιά που κάνουν. Οι εκπομπές είναι κάθε μέρα, μπήκαμε για το καλά τώρα. Μπορείτε να με βρείτε για προσωπικές σας προβλέψεις με μηνύματα κτλ. Ό,τι θέλετε στο Instagram Ρενάγια Άστρο, Ρενάγια στο Facebook, το Αστροδικείο της σελίδα μας. Feel free to like, to share, to subscribe, γιατί εμείς στο χωριό μας στην Εύβοια μιλάμε μόνο αγγλικά και γι' αυτό σας μιλάω μόνο αγγλικά, καταλάβατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Ξαναρχίσαμε την παρέα. Το χειμώνα τώρα εδώ θα ράζουμε πέτσα μαζί και θα λέμε τα αστρολογικά μας και όλα αυτά που μου γράφετε τα ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Πότε θα φοράμε τα χειμωνιάτικα και να κάνουμε live? Ακόμα έχει 500 βαθμούς. Σας αγαπώ. Να προσέχετε, να δουλέψετε τα τραύματά σας, γιατί εγώ παλεύω χρόνια. Άμα βρείτε τη λύση πείτε μου τι πρέπει να κάνω. Να προσέχετε, καλή εβδομάδα να έχετε, να έχετε υγεία και σας φιλώ και σας αγαπώ και τα λέμε με το καλό την άλλη Κυριακή. Να προσέχετε, καλό σας βράδυ.